Με το ζουρνά τα δειλινά τον ουρανό σου τάζουν. Εσύ μαζεύεις τη σοδιά και άλλοι στην αρπάζουν. Εσύ μαζεύεις τη σοδιά. Καταρχήν, εκ μέρους του μπλόκου εδώ πέρα της Μακρακόμης, σας καλωσορίζουμε όλους εδώ στη σημερινή εκδήλωση, η οποία γίνεται με αφορμή την κινητοποίηση που κάνουμε εδώ και μια εβδομάδα και που θα σημάνει και την κλιμάκωση των κινητοποιήσεών μας. Είμαστε στον δρόμο για λόγους επιβίωσης. Τα μέτρα που έχουν πάρθει διαχρονικά αλλά και τα τελευταία μέτρα φορολογικό νέα ΚΑΠ θα μας οδηγήσουν με ακρίβεια στο ξεκλήρισμα. Βιώνουμε τα ίδια προβλήματα όπως και οι επαγγελματίες εδώ της περιοχής, οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, και ο αγώνας πρέπει να δοθεί από κοινού, να είμαστε ενωμένοι. Αυτό το μήνυμα θέλουμε να περάσουμε εδώ σήμερα. Να πούμε ότι σε όλη την Ελλάδα έχουν στηθεί δεκάδες μπλόκα. Πάνω από 2.000 τρακτέρ ήδη βρίσκονται στη Θεσσαλία. Άλλα δυνατά μπλόκα στείνονται σε όλη την Ελλάδα. Το Σάββατο θα γίνει μια πανελλαδική σύσκεψη των μπλόκων για να συντονιστεί παραπέρα κλιμάκωση. Έχουμε δίκιο και πιστεύουμε ότι θα νικήσουμε. Δεν θα κάνουμε πίσω με τίποτα, απλά θεωρούμε ότι πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι. Και πάλι σας καλωσορίζουμε και καλή διασκέδαση. Καλή επιτυχία στον αγώνα. Στάχια δεν χωρίζει τα παιδιά του, κι από τα στάχια δεν. Η ψυχή του, σπίτι δουλειά, αυτή η χαραδιά. Φωνάζουμε και καλούμε όλους τους αγρότες να πάψουν να πούνε φωνές που τους διασπάνε, που τους απροσανατολίζουν. Και δεν αναφέρομαι γενικά και αόριστα, αναφέρομαι για το Πανθιωτικό, όπου έχω πάει σε 5 συναντήσεις μαζί τους, παρακολουθήσω τι λένε στους αγρότες, μονίμως αποπροσανατολίζουν, ζητάνε να δώσουν ασπιρίνες στα προβλήματά τους, ενώ εδώ πέρα νιώθει καθημερινά ότι το γιος μας χάνεται. Εκείνοι ζητάνε να έρθουν σε επαφή με τους τοπικούς βουλευτές, ενώ εμείς εδώ και 2 εβδομάδες είμαστε στους δρόμους. Εκείνοι συνεχίζουν να σκέφτονται τι αιτήματα θα ζητήσουν, χωρίς να δίνουν μια κεντρική στόχευση στους αγρότες και τη σωστή ενημέρωση. Εμείς είμαστε εδώ πέρα, προσπαθούμε να δώσουμε τα νόημα στην τοπική κοινωνία. Όπως βλέπετε είναι γεμάτο κόσμο και νεολαία, όχι του καφενείου, νεολαία της αγροτιάς, της εργατιάς, εργάτες γης, υπαλλήλους, νέα παιδιά που μπαίνουν τώρα στην οτροφία και προσπαθούμε όλοι μαζί να δώσουμε τον αγώνα. Εάν πιστεύουν οι άνθρωποι του Πανθιωτικού ότι μπορούν
να μονίμως να μας κοροϊδεύουν, πρέπει να έρθει εδώ να δούμε ποια είναι η σήμωση της αγροτιάς. Εδώ δίνεται ο αγώνας και όχι στα γραφεία και στους καναπές. Φθιώτιδας. Το κύμα συμπαράστασης είναι μεγάλο. Είμαστε στον δρόμο εδώ και 8 μέρες και κάθε μέρα νιώθουμε και μεγαλύτερη αισιοδοξία. Είναι μια μεγάλη εμπειρία. Και τα νέα μέτρα, πολιτικές διαχρονικά που εφαρμοστήκαν, νέα ΚΑΠ, τώρα φορολογικά και ιστορίες, δεν αντέχουμε άλλο. Ο αγώνας ο φετινός είναι αγώνας. Εμείς θα συνεχίσουμε δυναμικά. Το Σάββατο πάμε στη Λάρισα να συντονιστούμε με τους συναδέλφους από τα μπλόκα από όλη την Ελλάδα και θα κλιμακώσουμε τις κινητοποιήσεις. Νιώθουμε εδώ ότι ο λαός της περιοχής είναι δίπλα μας, θα συνεχίσει να είναι δίπλα μας. Σήμερα γλεντάμε και γεμίζουμε τις μπαταρίες για τις επόμενες ημέρες. Η προσέλευση και ειδικά της νεολαίας είναι ένα κάλεσμα σε όλους τους αγρότες της Δυτικής Φθιώτιδας για συμπαράσταση στον μπλόκο εδώ της Μακρακόμου. Επίσης, καλό για συμπαράσταση και τους ελεύθερους επαγγελματίες της Δυτικής Φθιώτιδας, τους εργαζόμενους, τους ανέργους, τους μαθητές, για συμπαράσταση στον αγώνα μας, γιατί αυτά που μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά που μας περάσει. Δεν μας έχει μια άλλη περιφέρεια να βγούμε στον δρόμο, να αγωνιστούμε για την επιβίωση και την εξωπρέπειά μας. Είμαστε εδώ με το τέλος, είμαστε ένα δυναμικό μπλόκο. Το Σάββατο θα πάμε στη Νίκαια, θα στηρίξουμε και τους αγρότες τους αδέλφους, θα πάμε μέχρι τέλος. Το δίκτυο μαζί μας δεν πρόκειται να περάσουμε αυτά που θέλουμε. Θα είμαστε εδώ με είμαστε νέα παιδιά. Αλλά το κράτος δεν μας βοηθάει, δεν μας βοηθάει καθόλου. Αλλά αυτό που έχουν περάσει και θέλουν να έχουν έναν τομέα, ένα μάγο εμείς το κάνουμε άσχημο για εμείς. Να προσπαθήσουμε το Σάββατο, όπως σας είπε και το άλλο, γιατί ανεβαίνουμε στη Νίκαια, να κάνουμε εκεί μια συγκέντρωση με τους άλλους συναδέλφους για να δούμε πότε θα κλιμακώσουμε. Και όταν θα πούμε πότε θα κλιμακώσουμε, θα το κλιμακώσουμε. Εμείς οι νέοι Just